αναπτυχθεί. Από πού, κυρίως από τον κεντρικό διάδρομο και στη συνέχεια όταν έμεινε με 10 ποδοσφαιριστές και ήταν μπροστά στο σκόρ η ομάδα της Ανόρθωσης, που είναι απόλυτα φυσιολογικό να προσέχεις πιο πολύ στο ανασταλτικό κομμάτι για να πετύχεις μια μεγάλη νίκη απέναντι στην Ομόνια, και προσπάθησε επίσης και με 10 ποδοσφαιριστές η Ομόνια να δημιουργήσει για να φτάσει στο τέρμα της ισοφάρισης. Σπουδαία μεγάλη νίκη. Πάμε αμέσως στην τεχνική ανάλυση του σημερινού παιχνιδιού. Βλέπουμε εδώ που προσέγγισε το παιχνίδι σε ένα σχηματισμό 4-3-3 με πολύ ψηλό πρέσινγκ από τα αρχικά στάδια η ομάδα του Γιαννάκη Οκά. Βλέπουμε εδώ στο ψηλό πρέσινγκ στα αρχικά στάδια είμαστε μόλις στο 4ο λεπτό, το κενό στον κεντρικό διάδρομο κυρίως. Η ομάδα της Ομόνιας προσπαθεί συνεχώς, το είχαμε αναλύσει και στο pre-game, να πάει μπάλα κυρίως στο Σεμέδο για να βρεθεί σε κατάσταση ένας εναντίον ενός. Στο 7ο λεπτό ξανά, κυρίως θα το δούμε σε μεγάλο βαθμό από πλευράς Ομόνια, προσπαθούσε να αναπτυχθεί από τον κεντρικό διάδρομο. Αυτό που θα πρέπει να προσέξει και στο μέλλον η ομάδα της Ανόρθωσης είναι αυτές οι αποστάσεις που δημιουργούνται μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης γραμμή, που σύγκλινε εσωτερικά ο Σίμιτς, και θα δούμε ήταν πολύ ενδιαφέρον και όταν έμεινε με 10 ποδοσφαιριστές η ομάδα της Ομόνια, που αγωνίζεται χωρίς καθαρό επιθετικό, με τον Χαραλάμπους να κινείται σε αυτούς τους χώρους που την έκανε ακόμη πιο επικίνδυνη. Και όταν έμεινε και όταν, με τον τραυματισμό του Ρόκουλης σε ένα σχηματισμό 4-4-2, η ομάδα της Ανόρθωσης δεν άλλαξε την προσέγγιση, συνέχισε αυτό το ψηλό pressing. Πολύ σημαντικό και οι αποστάσεις. Όταν πρεσάρει ψηλά, να έχει κοντινές αποστάσεις, να μην υπάρχουν ελεύθεροι ποδοσφαιριστές. Επειδή αν ο αντίπαλος σπάσει το pressing, σου βγει από το pressing, τότε αναγκάζεται όλη η ομάδα να οπισθοχωρήσει και υπάρχει ένα ρίσκο. Κυρίως οι ομάδες όπως η Ομόνια που είναι σε πολύ ψηλά ποσοστά κατοχής μπάλας. Και στις μακρινές, το πάρουμε λίγο πίσω εδώ, επειδή το είχαμε συζητήσει πριν και με 10 ποδοσφαιριστές. Βλέπουμε εδώ μια φάση που θα μπορούσε να χτίσει το παιχνίδι, να κυκλοφορήσει πιο πολύ μπάλα η ομάδα της Ανόρθωσης. Η σημασία να ανεβεί ψηλά η αμυντική γραμμή. Βλέπουμε τις μεγάλες αποστάσεις που δημιουργούνται. Είμαστε στο 38ο λεπτό. Είναι με 10 ποδοσφαιριστές η ομάδα της Ομόνιας. Και θα δούμε και την αντίδραση και του Χρυσοστόμου για τις αποστάσεις που δημιουργούνται μέσα. Πόσο σημαντικό είναι οι βασικές αρχές της άμυνας, οι αποστάσεις, μήκος, πλάτος, να είναι κοντινές οι γραμμές της ομάδας για να μην φτάνει ο αντίπαλος στην αντίπαλη περιοχή. Η ομάδα της Ομόνιας, όταν έμεινε με 10 ποδοσφαιριστές, ο Νταμπράουσκας έχασε τον επιθετικό του. Δεν έκαμε όμως κάποια εξωτερική αλλαγή. Ο Χαραλάμπους αγωνίζουν στην κορυφή της επίθεσης σε ένα σχηματισμό 4-4-1, να έχει κοντινές αποστάσεις, να κλείσει τον κεντρικό διάδρομο και να αναγκάσει κυρίως την ομάδα της Ανόρθωσης να αναπτυχθεί από τα άκρα, είτε με τον Κοσεσάου με σέντρες από δεξιά ή τον Κίκο από αριστερά. 4 ποδοσφαιριστές στην περιοχή και κυρίως στόχος ο Λόπες, που έχει πάρα πολύ καλές τοποθετήσεις μέσα στην περιοχή, όπως και το τέρμα. Από ένα πλάιο out, καμία πίεση στο Χρυσοστόμου. Σε τέτοια περίπτωση είχε όλο το χρόνο να φέρει την μπάλα στο δεξί του πόδι, να σεντράρει. Βλέπουμε ανενόχλητος εντελώς και πώς κινήθηκε ενδιάμεσα των δύο κεντρικών αμυντικών ο Λόπες. Πήρε την εσωτερική από τον Παναγιώτου και έστειλε την μπάλα στα δίκτυα σε ένα πολύ κομβικό λεπτό του αγώνα. Και στο δεύτερο ημίχρονο βλέπουμε η Ανόρθωση προσπάθησε να πρεσάρει και αυτό που λέγαμε κυρίως στον κεντρικό διάδρομο με τον Χαραλάμπους να έρχεται πιο πίσω από πλευράς Ομόνιας, χωρίς τον καθαρό επιθετικό. Και η κίνηση του Μάρης, κάποιες προϋποθέσεις που προσπάθησε η Ομόνια να δημιουργήσει για να φτάσει στο τέρμα ισοφάρισης. Όπως εδώ, βλέπουμε σε φάση άμυνας 4-4-2 σε ένα middle block η ομάδα της Ανόρθωσης. Παναγιώτου, βλέπουμε όπως δίσδυε μαζί με την μπάλα που και το λεπτό παιχνίδι απέναντι στην ΑΕΚ ήταν εξαιρετικός. Πρέπει να αναφέρουμε ο νεαρός Κύπριος επιθετικός και να προσπαθεί ξανά κυρίως από τον κεντρικό διάδρομο στην πλάτη των δύο αμυντικών μέσων. Η ομάδα της Ομόνιας, αυτός ο χώρος που δημιουργείται είναι κάποιες πινελιές που θα τις βελτιώσει στην συνέχεια, επειδή κράτησε το 0, ναι, αλλά είναι σίγουρα ότι μαθαίνεις, είναι πολύ σημαντικό από τέτοια παιχνίδια να βγάζεις τα συμπεράσματά σου για να βελτιώνεσαι στο μέλλον, επειδή θα βοηθήσει πολύ στο ψυχολογικό κομμάτι αυτή η νίκη, όπως και αυτή η φάση στο 20ο λεπτό. Βλέπουμε ότι τους δύο αμυντικούς μέσους, τον Αρτηματά και τον Χρυσοστόμου, και το κενό που δημιουργήθηκε κυρίως στον κεντρικό διάδρομο, επειδή μια από τις βασικές αρχές της άμυνας είναι δεν παραδίδουμε ποτέ τον κεντρικό διάδρομο. Αυτό είναι πολύ σημαντική συνεργασία των δύο αμυντικών μέσων και της αμυντικής γραμμής όσον αφορά στον ασταλτικό κομμάτι. Ωραία, Νεκτάρια, δεν σε ακούσαμε καθόλου μετά το τέλος του παιχνιδιού. Τι έχεις να προσθέσεις σε σχέση με την ανάλυση, αλλά και γενικώς. Είχε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα το παιχνίδι όσον αφορά τις κινήσεις που μπορούσαν οι προπονητές να κάνουν για να βοηθήσουν τις ομάδες τους. Είχε αρκετά πράγματα ως προς την προσέγγιση των δύο ομάδων. Θεωρώ ότι δεν του βγήκε καθόλου της Ανόρθωσης στην αρχή το high press και είναι δεικτική αυτή η εικόνα που έδειξε ο Αντριέν. Δεν έβγαινε στο σωστό timing, δεν έβγαινε με την ένταση που πρέπει να βγει ένα ψηλό pressing.
Και αυτό δίνει την ευκαιρία στην Ομόνια να βγει να γίνει επικίνδυνη στα αρχικά στάδια του αγώνα. Άρα αυτός ήταν ο λόγος που ίσως ήταν πιο επικίνδυνη η Ομόνια στην αρχή. Από την άλλη, αυτό που κρατάω από την ανάλυση είναι οι αποστάσεις των γραμμών σίγουρα ήταν ένα πρόβλημα που είχε να αντιμετωπίσει η Ανόρθωση. Θεωρώ ότι ο κυριότερος λόγος που το είχε να το αντιμετωπίσει ήταν πρώτον ότι δεν κρατούσε μπάλα και είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο, ειδικά αν παίζεις απέναντι σε 10 παίχτες. Κατά έφευγαν αρκετά από τα αμυντικά χαβ για να καλύψουν χώρους μέσα στο αμυντικό δίδυμο ή να πάνε να κάνουν διπλό μάρκινγκ με τον Σεμέδο και τον Σίμιτς. Σίγουρα ο ρυθμός. Αλλά σίγουρα μια ομάδα χρειάζεται εκεί να έχει περισσότερο balance και αυτό θα το χρειαστεί να έρθει στη συνέχεια. Εξαιρετικές οι σέντρες Κονσεϊσάου και Κίκο. Ίσως είναι από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές στο φετινό πρωτάθλημα, στο delivery μέσα στην περιοχή. Και η σέντρα του Χρυσοστόμου ήταν ψηλοπέδου, πολύ καλή σέντρα μέσα στην καρδιά της άμυνας και για να εκτελέσει ο Λόπες. Επιδραστικός σίγουρα ο Ράφα Λόπες, το πώς παίρνει μπάλα και μπορεί να μοιράσει το παιχνίδι, πολύ σημαντικός, πολύ χρήσιμος. Μια νίκη που νομίζω, αν σκεφτούμε ότι η Ομόνια είχε τα 10-11 παιχνίδια στα πόδια και η Ανόρθωση, μια ομάδα που όταν είχε ξεκινήσει η Ομόνια τη χρονιά της πήγε προετοιμασία, αν δεν κάνω λάθος, με 10 ποδοσφαιριστές, κάτι με παιδιά από την Ακαδημία κλπ. Μπορούμε να βάλουμε αυτά τα δύο μεγέθη μαζί για να δώσουμε έτσι αρκετή σημασία στο ότι είναι μια μεγάλη νίκη για την Ανόρθωση. Είναι μια τεράστια νίκη, αν σκεφτούμε το πώς ήταν ο Γιάννης Οκάς τις προηγούμενες 2 εβδομάδες. Πώς ήταν η Ανόρθωση όλη ο οργανισμός και πώς μπορεί να μεταμορφωθεί με την αυτοεπίθεση και με αυτή την εικόνα που έβγαλε, γιατί είχε καλά στοιχεία. Το να μπορέσει να πάει να κοντράρει αυτό το παιχνίδι με αυτή την ένταση που έχει η Ομόνια έγινε γιατί ήταν και αρκετά καλύτερα προετοιμασμένοι. Λάθη υπήρχαν, υπάρχουν πράγματα να βελτιώσουν και είμαι βέβαιος ότι το τεχνικό επιτελείο θα τα κάνει. Αλλά αξίζει ένα μεγάλο μπράβο η Ανόρθωση γιατί κατάφερε σε αυτό το παιχνίδι, έστω και με 10 ποδοσφαιριστές, να βρει τον τρόπο να κερδίσει. Μπορούσε να το κάνει καλύτερα εάν είχε καλύτερη κατοχή μπάλας, κάτι δική μου άποψη. Sorry που τα είπα όλα, αλλά... Χωρίς Ανάς, πώς τα καταφέρει? Πώς τον τα πράσκας. Πώς τα καταφέρει? Ήμουν ο προπονητής, να γίνω σε συνέντευξη τύπου, να είμαι όπως τον Ντομίγιας και τον Αμπράουσκας. Χωρίς Ανάς, μπράβο του. Αναφέρθηκε σε πολλά στοιχεία, αναφέρθηκε σε πολλά ονόματα. Νομίζω ότι αξίζει αναφοράς και ο Ζιβκοβίτς, ο οποίος και στο σημερινό παιχνίδι ήταν σταθερότατος. Έκανα λάθος που δεν τον έβαλα στις σημειώσεις μου, αυτό δεν το είπα. Και ο Χρυσοστόμου. Νομίζω κέρδισε κάτι πολύ σημαντικό για να ορθώσει φέτος. Να σας πω κάτι, σε αυτή τη φάση της Ανόρθωσης, εγώ θα κρατώ πέραν της αγωνιστικής πειθαρχίας που μπορεί να έχει μια ομάδα, είναι αυτό που βλέπω στον Αρτηματά, στον Χρυσοστόμου, στον Λόπες. Και τι είναι αυτό? Είναι το πάθος, το ζήλος, η δίψα, αυτό που έλεγε ο Αντριέν στην ανάλυση του, ότι έκανε με τα χέρια του νοήματα ο Χρυσοστόμου το να κλείσουν οι γραμμές. Αυτή είναι η θέληση και το πάθος που πρέπει να έχουν οι ποδοσφαιριστές Ανόρθωσης τώρα για να μπορέσουν να ανατρέψουν αυτή την κατάσταση. Χρειάζεται όμως αυτά να συνδυαστούμε με προσωπικότητα και έλεγχο στη διαχείριση ενός τέτοιων παιχνιδιών. Δηλαδή το πάθος πολλές φορές μπορεί να σε παρασύρει λίγο, αλλά χρειάζεται έτσι καλή προσωπικότητα μιας ομάδας για να παραμείνει μέσα στο παιχνίδι. Και αυτό μου έκανε εντύπωση που το έβγαλε ο Ζιβκοβίτς στην αρχή του παιχνιδιού, που έκανε 2-3 φάσεις η Ομόνια. Ενώ ήταν ο τερματοφύλακας που το βλέπουμε στους τερματοφύλακες να πηγαίνουν, να τα βάζουν με την άμυνα και τέτοιο, ήταν ηρεμήστε, σαν να το περίμενε. Σαν να έλεγε ψύχρεμα, γιατί μπορεί να το περιμένουμε αυτό το πράγμα. Τελικά δεν τα παίρνω προηγουμένως. Εγώ αυτό που είδα στην αρχή του παιχνιδιού είναι όταν η Ομόνια πίεσε και βρήκε ευκαιρίες, κάτι που βοήθησε ήταν το σπάσιμο του ρυθμού. Δηλαδή, οι μία-δύο μικρές οι τραυματισμοί που έφεραν ανάση στην Ανόρθωση, και παρόλο που βγήκε αναγκαστική αλλαγή, ένα σημαντικό παίκτη για την Ανόρθωση μέσα του ημιχρόνου, κατάφερε να διαχειριστεί πολύ σωστά αυτό το μομέντο της Ομόνιας. Κάτι που τα προηγούμενα παιχνίδια το πλήρωνε. Δηλαδή σε πολύ κομβικά σημεία, αν θυμάμαι καλά, τα 2 τελευταία παιχνίδια δέχτηκε κόρστο από το 40-41 λίγο πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Άρα με την παραμικρή ευκαιρία η Ανόρθωση πλήρωνε τα λάθη της. Σήμερα δεν τα πλήρωσε και αντιθέτως βρήκε την ευκαιρία, την υπομονή, έχτισε από το θετικό το ότι έμεινε με 10 παίκτες η Ομόνια και κατάφερε σε ένα για αυτούς πολύ κομβικό σημείο να βάλουν έναν γκολ εξαιρετικό. Και επειδή ποτέ οι αριθμοί δεν λένε ψέματα, με στατιστικά που έδειχναν τα προηγούμενα παιχνίδια ότι η Ανόρθωση έχτιζε πάνω σε αυτό, ότι είναι δουλεμένη πάνω σε αυτό το κομμάτι. Ο